Καλησπέρα σου, την Κατερίνα Χριστοφιλίδου. Καλησπέρα σε. Ένα ταξίδι λοιπόν θα πάμε στο κέντρο της γης, το οποίο όμως απέχει μόλις 6,5 χιλιόμετρα από την Ομόνια, όπου θα ανακαλύψουμε τι. Κόβουμε δρόμο. Βρίσκεται στο Ήλιον το κέντρο της γης, είναι ακριβώς δίπλα στο πάρκο Τρίτσι. Εκεί με βιωματικό τρόπο θα επανεκπαιδευτούμε στη διαχείριση των φυσικών πόρων, προκειμένου να αναπτύξουμε την περίφημη περιβαλλοντική και κοινωνική νοημοσύνη. Είναι νέοι όροι, αλλά για παλιά πράγματα. Ο στόχος είναι ουσιαστικά να ξαναβρούμε τους δεσμούς μας με τη φύση και να ανατρέψουμε ακόμη και στερεότυπα σχετικά με άχρηστα και ανεπιθύμητα είδη της βιοποικιλότητας. Να πάθουμε κάτι, να εξαφανίσουμε. Μυρμήγκες στο μικροσκόπιο, μέλισσες στη βιτρίνα, ακόμη και κατσαρίδες που αναπαράγονται σε ιδανικές συνθήκες, γίνονται αφορμή για περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση. Μια βουτιά στη ζωή και τη σημασία του μικρόκοσμου για την επιβίωση των οικοσυστημάτων αλλά και του ανθρώπου. Η βόλτα στο κέντρο της γης, στο Ήλιον, στα πρώην κτήματα της Βασίλισσας Αμαλίας, όπου διασώζονται και όλα τα κτίρια της εποχής, αποτελεί για όλες τις ηλικίες μια ενδιαφέρουσα βιωματική εμπειρία, καθώς επιχείρει να συνδέσει τους κρίκους της αλυσίδας και να δώσει μια ολοκληρωμένη εικόνα της πυραμίδας της ζωής και να προβληματίσει μικρούς και μεγάλους για το καταναλωτικό μοντέλο που έχουμε υιοθετήσει. Η αλλαγή του μοντέλου αυτού συνεπάγεται την οικοδόμηση της περιβαλλοντικής κοινωνικής νοημοσύνης. Η περιβαλλοντική κοινωνική νοημοσύνη, που είναι αυτό που θέλουμε να περάσουμε και στον κόσμο, είναι ένας τρόπος που θα μπορούμε να σκεφτόμαστε σαν κοινωνίες. Πρέπει να αναδιαμορφώσουμε το πώς πατάμε στον πλανήτη. Όλοι οι άνθρωποι. Να υπάρχει μια πιο συνετή κατανάλωση, μια καινούρια εκπαίδευση. Ο κήπος με τα δέντρα που συνομιλούν εντυπωσιάζει τα παιδιά. Εξίσου με τους τάβλους των αλόγων, πριν καταλήξουν στα βιολογικά περιβόλια και στα φυσικά οικοσυστήματα που δημιουργήθηκαν. Ουσιαστικά επανεκπαιδεύουμε στο να ακούσουν τη φύση. Ότι η φύση έχει τις λύσεις. Αρκεί να την ακούσουμε και να την ακολουθήσουμε και να τη σεβαστούμε. Λαχανικά, αρωματικά φυτά αλλά και δηλητηριώδη όπως το κόνιο μπορούν να δουν, να νιώσουν και να μυρίσουν οι επισκέπτες. Ο κήπος της βιοποικιλότητας δεσπόζει στο κέντρο της γης. 3 λίμνες με νούφαρα, καλάμια και πλούσια βλάστηση προσελκύουν ζωή και από τις γειτονικές περιοχές. Πριν 18 μήνες ήταν κρανίου τόπος, ήταν χώρος για μπάζα, δεν είχε φυτρώσει τίποτα. Αυτό που κάναμε εμείς και ήταν το στοίχημά μας ήταν να δημιουργήσουμε ένα κήπο, έναν μαγνήτη ζωής για όλα τα ζωντανά, να δημιουργήσουμε έναν τόπο που όπου και να γυρίσεις να βρεις κάτι διαφορετικό. Και αυτό είναι η βιοποικιλότητα. Επειδή η βάση της ζωής είναι τα έντομα και οι μικροοργανισμοί, επιχειρείται αλλαγή των στερεοτύπων, ακόμη και για τα πιο αντιπαθή. Οι κατσαρίδες λοιπόν είναι ίστατοι αποδομητές, δηλαδή τρώνε τα πάντα, ό,τι δεν τρώει κανένας. Τα μυρμήγκια μας δίνουν παραδείγματα κοινωνιών, οι οποίες λειτουργούν άψογα. Με άλλα λόγια, όλα αυτά τα άχρηστα και αντιπαθητικά έντομα είναι σαφώς η βάση για το οικοσύστημα το δικό μας ολόκληρο. Χωρίς κάτι από αυτά δεν θα μπορούσε να υπάρξει κάτι άλλο. Το ταξίδι στο κέντρο της γης απέχει μόλις 6,5 χιλιόμετρα από την Ομόνια και είναι ένα ταξίδι βιωματικό, με χρώμα, γεύση και μυρωδιές που κανείς δεν περιμένει να βρει τόσο κοντά στο κέντρο μιας Μητρόπολης, μια αφορμή για προβληματισμό και επιστροφή στις βασικές αξίες της ζωής. Αυτό το τελευταίο με την κατσαρίδα με προβλημάτισε πάρα πολύ. Κατά τα άλλα, κατσαρίδες. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το ταξίδι. Λοιπόν,